Περάστε κύριε, περάστε καθίστε. Τι να κάνω εδώ, γεια. Σας είπα ότι δεν έχουμε κρεβατική, προσπαθήστε να βολευτείτε εδώ. Πρέπει ευλογημένα εδώ είναι γεμάτο τραπέζι και εγώ σας ζήτησα κρεβάτι. Μα κι εγώ σας είπα κύριε ότι δεν έχουμε. Κάντε μια προσπάθεια τέλος πάντων. Καθίστε. Ευχαριστώ. Τα ούλια. Φώναξε με αυτό με τα σπαθιά. Γρήγορα. Τι συμβαίνει πάλι κύριε? Δεν με λες. Να σε βάλω εγώ σε να κοιμηθείς εδώ πέρα με αυτό το ταβατούρι, θα σε πιάσει ύπνος για. Όχι βέβαια. Δεν με να κοιμηθώ εδώ πέρα. Δεν σε βάλω να κοιμηθείτε κύριε. Απλώς να περάσετε το βράδυ σας. Καταλάβατε? Κατάλαβα. Ωραίο βράδυ θα περάσουμε.